Ευλόγησον Δέσποτα, Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε εν καίει και εις τους αιώνας των αιώνων. αμήν. Κανόνα πίστεως και εικόνα πραότητος, εγκρατείας διδάσκαλον, ανέδειξεσαι την πίμνη σου, τι περμάχων στρατηγότα νικητήρια, ως λυτρωθήσα των δεινών ευχαριστήρια, κι ερενήθη Έτσι κι έτσι κλείνοντας τα γόνατα του Κυρίου δεηθώμε. Show us once again usual calm of the great sea, and command the impending storm, Hurricane Milton, and the disturbance of the air to cease. Command the winds to blow in a prompt and fitting manner. Rebuke the storm of the sea and the unnatural movements of the winds. Νικόλεμα κακάλεσον ειν προστάτης και φύλαξ, και κλάβεις πανταγαπής, ημάζεϊσε πάντα σε γη και εν θαλάσσι, τους ένθερμους χωρούντας και μεγαλύνοντας. Of our Father among the saints, Nicholas, Bishop of Myra and Nicaea, the wonder worker and protector of seafarers, and of all the saints, have mercy on us and save us, for he is good and merciful God who loves humankind. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Έτσι.